Η Smart App σας παρουσιάζει τη νέα εφαρμογή Smart Catalog, ειδικά για εστιατόρια. Θα σας δείξουμε βήμα-βήμα πώς λειτουργεί. Εδώ βλέπετε την εφαρμογή ενός εστιατορίου. Ο διαχειριστής έχει διαλέξει αυτό το φόντο. Και εδώ, όπως βλέπετε, έχει βάλει το λογότυπό του. Υπάρχει δυνατότητα επιλογής φόντου. Η εφαρμογή Smart Catalog έχει δυνατότητα επιλογής γλώσσας. Επιλέγουμε τη γλώσσα που θέλουμε κάθε φορά. Παραδείγματος χάρη, ρωσικά. Όπως βλέπετε, το μενού μας παρουσιάζεται στα ρωσικά. Ας επιστρέψουμε στα ελληνικά και ας διαλέξουμε το γεύμα μας. Ας ξεκινήσουμε με τα ορεκτικά. Ανεβάζουμε ή κατεβάζουμε τις εικόνες και πατάμε επάνω σε αυτό που μας ενδιαφέρει. Εδώ μας παρουσιάζεται το ορεκτικό που επιλέξαμε. Εδώ βλέπουμε την ονομασία του ορεκτικού και την τιμή. Με τον ίδιο τρόπο επιλέγουμε τη σαλάτα που μας αρέσει. Παρουσιάζεται η σαλάτα μας και εδώ βλέπουμε τι περιέχει και τι κοστίζει. Εδώ διαλέγουμε το κυρίως πιάτο ή κάποια από τα specialties του εστιατορίου. Παρουσιάζεται το πιάτο που έχουμε επιλέξει. Διαβάζουμε τις πληροφορίες και βλέπουμε την τιμή. Με τον ίδιο τρόπο επιλέγουμε το γλυκό μας. Διαβάζουμε τις πληροφορίες και βλέπουμε την τιμή. Διαλέγουμε το ποτό μας και διαβάζουμε τις πληροφορίες και βλέπουμε την τιμή. Καλή σας όρεξη!